Ναι, σωστά. Πάμε. Συναντηθήκαμε σήμερα με τον κύριο Υπουργό μετά από αίτημα της κυβέρνησης για να δούμε το ζήτημα των καταστημάτων και σε σχέση με την απόφαση που πάρθηκε στη να μην ανοίξουν στην Πάτρα, Θεσσαλονίκη και στην Κοζάνη. Εμείς αναγνωρίζουμε το θέμα ότι είμαστε σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Ότι είμαστε με την πλάτη στον τοίχο. Ότι πρέπει να ληφθούν όλα εκείνα τα μέτρα να προστατευτεί η υγεία. Και αναλύσαμε και τα αιτήματα τα οποία είχαμε κατά καιρούς βάλει. Παράλληλα, η κατάσταση εκτάκτου ανάγκης δεν απαιτεί μόνο περιγραφή ότι είμαστε σε κατάσταση, απαιτεί και μέτρα εκτάκτου ανάγκης. Και αυτά θέσαμε στον κύριο Υπουργό, ώστε να μειωθεί ο κίνδυνος στον οποίο διατρέχει η πόλη μας εξαιτίας της πανδημίας και των προβλημάτων που έχουν με τη ζωή. Εμείς σαν Δήμος θα κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας, τα εξηγήσαμε, θα σας τα δώσουμε και αναλυτικά, και παράλληλα ζητήσαμε από την κυβέρνηση να αναθεωρήσει την απόφασή της να ανοίξουν τα καταστήματα, τηρώντας όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα, και επειδή αυτό που είπα στην αρχή, είμαστε με την πλάτη στον τοίχο, σαφέστατα καθήκον όλων μας, όλης της πόλης, είναι να πάρει και ο καθένας τα μέτρα που το αναλογούν. Η κυβέρνηση τα δικά της, η υγειονομική περιφέρεια τα δικά της, ο Δήμος τα δικά του, στους χώρους εργασίας, ο ίδιος εμπορικός σύλλογος, και πιστεύω ότι να μελετηθεί η πρότασή μας από την κυβέρνηση.